Πρώτον, δεν μπορεί ένας Σουλιώτης να τραγουδάει, και μάλιστα ως παραδοσιακό τραγούδι, στη στεριά δεν ζει το ψάρι, δηλαδή ένα στίχο στα ελληνικά. Διότι οι Σουλιώτες και οι Σουλιώτισσες μιλούσαν αρβανίτικα. Επίσης, εάν χορεύαν έναν παραδοσιακό δικό τους χορό, αυτός ο χορός θα ήταν υπηρώτικος. Πάμε λοιπόν στο χορό του Ζαλόγκου. Ξέρουμε όλη αυτήν την ιστορία για τις γυναίκες που φύγανε από το Σούλ και κυνηγημένες από το στρατό του Αλή Πασά, για να μην πέσουν στα χέρια του, αποφάσισαν να αυτοκτονήσουν, να θυσιαστούν πέφτοντας από το Ζάλογκο. Πρώτον, δεν μπορεί ένας Σουλιώτης να τραγουδάει, και μάλιστα ως παραδοσιακό τραγούδι, στη στεριά δεν ζει το ψάρι, δηλαδή ένα στίχο στα ελληνικά. Διότι οι Σουλιώτες και οι Σουλιώτισσες μιλούσαν αρβανίτικα. Επίσης, εάν χορεύαν έναν παραδοσιακό δικό τους χορό, αυτός ο χορός θα ήταν υπηρώτικος.